Όλων των κομμάτων να κάνουν δηλώσεις δημόσια. Από αύριο απαγορεύονται και οι συγκεντρώσεις αλλά και οι δημόσιες δηλώσεις. Εν ώψη όλα αυτά των κρίσιμων πραγματικά εθνικών εκλογών της ερχόμενης Κυριακής 25 του Γενάρη. Καλωσορίζω, είναι κοντά μου και τον ευχαριστώ θερμά, ο υποψήφιος βουλευτής Χαλκιδικής με τους ανεξάρτητους Έλληνες του Πάνου Καμένου, ο κύριος Αυγέρος Γεώργιος Κουτσιαρής. Κύριε Αυγέρο, καλώς ορίσατε. Σας εύχομαι κάθε επιτυχία. Σας ευχαριστώ πολύ. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τη φιλοξενία. Είναι ιδιαίτερη χαρά που σας συναντώ για ακόμη μια φορά. Είμαστε λίγες ώρες πραγματικά. Είναι και η τελευταία τελειώσουν και επίσημα ημέρα σήμερα. Τελειώνει προεκλογική περίοδος. Και είμαστε έτοιμοι. Έχουμε κάνει ένα πολύ όμορφο ταξίδι. Κινήθηκα χωριό-χωριό, όπως ξέρετε. Αυτό θέλω να μάθω και να ρωτήσω, επειδή τον γνωρίζω, και να πω ότι ο κύριος Αυγέρος είναι από τα ιδρυτικά, θα το πω έτσι, στελέχη του κόμματος των Ανεξάρτητων Ελλήνων. Είναι πολύ κοντά στον Πάνο του κινήματος. Και να πω ότι και δεν έχουμε καμιά άλλη σχέση με κανένα άλλο κίνημα, έτσι. Με κανένα. Εσείς το λέτε, έτσι είναι. Και έχετε διατελέσει μάλιστα και υπεύθυνος του οργανωτικού του κόμματος στη Θεσσαλονίκη. Ναι, ακριβώς. Γυρίσατε λοιπόν, το γνωρίζω αυτό, όλα τα χωριά, όσα μπορέσατε, τα περισσότερα της Χαλκιδικής. Σας διέκοψα ολόκληρα σε εσάς τα μηνύματα τα οποία εισπράξατε για τους ανεξάρτητους Έλληνες, για τον Πάνο Καμένο, πάνω απ' όλα όμως για τον κύριο Αυγέρο Γεώργιο. Τα μηνύματα που εισπράξαμε είναι θαρρυντικά. Έχουμε συνομιλήσει με τον κόσμο. Όλοι μας παρότριναν να τραβήξουμε μπροστά, γιατί βλέπουν μια ελπίδα στο πρόσωπό μας, στο πρόσωπο του Προέδρου Πάνου Καμένου. Όπως σας είπα, με το φυλάδιό μου στο χέρι και με ένα αυτοκίνητο 15 ετίας, γύρισα χωριό-χωριό, πόρτα-πόρτα, συνομίλησα με τους Χαλκιδικιώτες, τις Χαλκιδικιώτισσες, και επί της ευκαιρίας να τους ευχαριστήσω πάρα πολύ που με αποδέχτηκαν, με καλοδέχτηκαν και κάποιοι με βάλαν και στο σπίτι τους. Μάλιστα. Τους ευχαριστώ πάρα πολύ, ήταν ιδιαίτερη τιμή για μένα. Εμπιστεύτηκαν έναν νέο άνθρωπο. Πραγματικά, όπως σας είπα και νωρίτερα, για πρώτη φορά στην πολιτική και έτσι ακριβώς. Και είναι το απόλαυσα τιμητικό να σας βάλουν στο σπίτι τους, πολύ δύσκολα. Γιατί οι πολίτες έχουν απαξιώσει πια τους πολιτικούς. Αυτό είναι μια πραγματικότητα και δύσκολα σε βάλουν στο σπίτι τους. Αυτό που λέτε είναι πραγματικά. Έχει χαθεί εμπιστοσύνη προς το πολιτικό προσωπικό, έχει χαθεί εμπιστοσύνη προς τους βουλευτές. Γι' αυτό πιστεύω ότι πρέπει να γίνει το πρώτο βήμα για να κερδίσουμε πάλι την εμπιστοσύνη των Ελλήνων, τιμωρώντας όλους αυτούς που έφτεξαν για αυτή την κατάσταση. Πρέπει οπωσδήποτε να οδηγήσουμε στο σκαμνί τους υπέτειους. Μόνο τότε πιστεύω ότι οι πολίτες θα καταλάβουν ότι κάτι γίνεται, τους υπολογίζουμε και επιτέλους ας καταργηθεί αυτή η βουλευτική ασυλία, γιατί δεν πρέπει να κρυβόμαστε. Εγώ ως υποψήφιος βουλευτής, αύριο μπορεί βουλευτής, δεν γνωρίζω, δεν πρέπει να κρυβόμαστε πίσω από αυτό. Με μία φράση, αν σας ρωτούσα, τι εισπράξατε από τους πολίτες και από την περιοδία σας, τι θα λέγατε, τι απασχολεί περισσότερο, τι θέλουμε περισσότερο οι Χαλκιδικιώτες? Τα προβλήματα είναι ίδια παντού. Όλοι ψάχνουν θέσεις εργασίας για να μπορέσουν να επιβιώσουν. Εντάξει. Σωστά νοσοκομεία. Υγεία. Σωστά σχολεία. Παντού το ίδιο. Έτσι, δεν υπήρχε κάτι διαφορετικό. Το αυτονόητο. Αυτό το εγγυάται. Δεν μπορεί να πληρώνουν Καμένος και ανεξάρτητοι Έλληνες. Φυσικά και το εγγυόμαστε. Έχουμε ανακοινώσει το πρόγραμμά μας πολλές φορές. Έχουμε μιλήσει για χαμηλή φορολογία. Έχουμε μιλήσει για χαμηλή φορολογία στις επιχειρήσεις οι οποίες έχουν φύγει στο εξωτερικό και στα όμορα κράτη. Βουλγαρία, Σκόπια, Τουρκία. Και είπαμε ότι θα φορολογήσουμε χαμηλά για να επιστρέψουμε, να τους δώσουμε το κίνδυνο να επιστρέψουν. Μιλήσαμε για ένα φορολογικό σύστημα το οποίο θα είναι σταθερό για 10 χρόνια. Αλλιώς πώς να έρθει κάποιος να επενδύσει όταν δεν γνωρίζει πόσο θα κερδίσει? Δεν μπορεί. Εδώ στη χώρα μας κάθε μήνα αλλάζει το φορολογικό σύστημα.
Εγώ αυτό που θέλω να πω είναι ότι πρέπει να μπουν μπροστά νέοι πολιτικοί. Είμαστε απλοί πολίτες οι οποίοι περνάμε στην πρώτη γραμμή. Ζητούμε την εμπιστοσύνη του κόσμου. Επαγγελματίες, έτσι, ελεύθεροι επαγγελματίες που γνωρίζουν πώς βγαίνει το μεροκάμα. Καταρχήν δεν γίνεσαι βουλευτής για να εξασφαλίσεις το μέλλον σου και το μέλλον των παιδιών σου. Μάλιστα. Ο ρόλος σου είναι να μπεις μες στη Βουλή και να εξασφαλίσεις το μέλλον της πατρίδας και κατ' επέκταση το μέλλον των παιδιών μας. Μάλιστα. Διότι και τα δικά μου παιδιά ανήκουν στο κοινωνικό σύνολο των Ελλήνων, στην ελληνική κοινωνία. Εμείς είμαστε εδώ για να προστατεύσουμε την ελληνική οικογένεια, να ξέρετε. Είμαστε το αναγκαίο καλό αυτού του τόπου. Αυτό θέλει, γιατί διαβάζοντας το φυλάδιο, ότι είμαστε, λέει ο Πάνος Καμένος, το αναγκαίο καλό αυτών των εκλογών. Έτσι ακριβώς. Είμαστε το ανάχωμα στην αυτοδυναμία του ΣΥΡΙΖΑ και είμαστε ο πολιτικός φορέας που εγγυάται την πολιτική σταθερότητα. Μάλιστα. Ήμασταν συνεπείς όλα αυτά τα χρόνια, τα 2,5 χρόνια, σταθεροί στις θέσεις μας και δεν θα προδώσουμε κανέναν. Εμείς ό,τι λέμε ισχύει για πάντα. Επίσης παρακολουθώ με λύπη μου κάποιο τηλεοπτικό σπότ από τη Νέα Δημοκρατία, το οποίο προσπαθεί να τρομοκρατήσει τους πολίτες. Αυτό μπορεί να έπιασε το 2012. Το 2012 είδαμε με ποιο τρόπο πήραν την πρωτιά. Χρησιμοποίησαν τα ίδια μέσα. Μάλιστα. Τρομοκρατούν αυτοί που δημιούργησαν το 30% της ανεργίας. Τρομοκρατούν αυτοί που δημιούργησαν 70% ανεργία στους νέους. Τρομοκρατούν αυτοί που έβαλαν 230.000 λουκέτα στα μαγαζιά. Τρομοκρατούν αυτοί που έχουν καταστρέψει το σύστημα υγείας. Μάλιστα. Αυτό δεν θα περάσει. Τελειώνει εδώ. Η τρομοκράτηση δεν περνάει άλλο. Εμείς θα τους τρομοκρατήσουμε την Κυριακή, εντός εισαγωγικών. Θα τους τιμωρήσουμε. Θα τους απολύσουμε, όπως μας απέλυσαν αυτοί από τις δουλειές μας. Θα τους κλείσουμε στο χρονοτούλαπο της ιστορίας, όπως έκλεισαν αυτοί τα μαγαζιά μας. Να είστε σίγουροι. Αυτά λοιπόν από τους ανεξάρτητους. Και θα τους διώξουμε επίσης, όπως έδιωξαν 300.000 νέους στην ξενιτιά. Για να μην το ξεχνάω γι' αυτό. Κύριε Αυγέρο, θέλω να σας ευχαριστήσω. Να είστε καλά. Τιμή μου. Σας ευχηθώ καλή επιτυχία και δύναμη. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Έφτασε η κρίσιμη πραγματικά εκλογική αναμέτρηση και να πω... Η αγωνία στο κατακόρυφο. Αυγέρος Γεώργιος Κουτζιαρής, υποψήφιος βουλευτής Χαλκιδικής με τους ανεξάρτητους Έλληνες, καταγωγή Γαλάτιστα Χαλκιδικής. Θερμή παράκληση, όταν θα πιάσετε στα χέρια σας το ψηφοδέλτιο, ανακαλύψτε τους καλούς μέσα από το ψηφοδέλτιο. Ψάξτε και βρείτε τον καλό άνθρωπο. Δεν αρκεί μόνο το μεγάλο βιογραφικό, αλλά πραγματικά ανακαλύψτε τον καλό άνθρωπο ο οποίος μπορεί να εργαστεί για το μέλλον των παιδιών μας. Για το μέλλον της πατρίδας. Αυτό έχουμε ανάγκη όλοι μας, πιστέψτε με. Να είστε καλά. Σας ευχαριστώ θερμά. Εγώ ευχαριστώ, να είστε καλά. Καλό βράδυ. Στο σημείο αυτό, κυρίες και κύριοι, θα μείνουμε στους ανεξάρτητους Έλληνες και μάλιστα στον πρόεδρο της κοινοβουλευτικής ομάδας του κόμματος, τον Πάνο Καμένο. Πάμε να δούμε, κυρίες και κύριοι, ένα χαρακτηριστικό